Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Όπως σας είχα υποσχεθεί, μόλις έπαιρνα πίσω το DJI Mini 5 Pro από τη DJI, θα κάναμε άλλο ένα βίντεο follow-up για να δούμε ακριβώς τι έγινε, να σας πω και τι μου είπανε βασικά στη DJI και τέλος πάντων να κλείσουμε αυτό το θέμα. Η όλη διαδικασία ήταν πολύ γρήγορη, ήταν συνολικά 7 μέρες νομίζω και μάλιστα τους παρακάλεσα για το γύρνα, τους είπα επειδή το ήθελα πριν το τέλος της εβδομάδας και μου το στείλανε, παιδιά έκανε μία μέρα, το στείλανε χτες το πρωί και σήμερα το απόγευμα πριν λίγες ώρες το παρέλαβα. Τώρα πάμε στο διατάφτα και στο zoom. Τι είχε το DJI Mini 5 Pro και μου έκανε όλη αυτή τη διαδικασία που σας περιέγραψα στο προηγούμενο βίντεο? Το πόρισμα της DJI ήταν ότι δεν είχε τίποτα. Έκαναν όλα τα τεστ, όλα τα calibration, μου στείλανε φωτογραφίες αναλυτικότατα, μέχρι και πτήση μου στείλανε που κάνανε, και στο χειριστήριο το RC2 και στο DJI Mini 5 Pro και στις μπαταρίες, τα ελέγξανε όλα και φυσικά δεν βρήκαν τίποτα. Όταν τους ρώτησα αν είδαν το log του drone, γιατί το log του RC2 το βλέπουμε και εμείς, εντάξει, δεν μου απάντησαν και μου είπανε ότι το drone δεν έχει κανένα πρόβλημα και σε περίπτωση που ξανασυμβεί να μας ειδοποιήσετε για να μας το ξαναστείλετε. Άρα κάτι υπάρχει, παιδιά, το οποίο μπορεί να φτιαχτεί και με μελλοντικό update, πιθανότατα θα φτιαχτεί με μελλοντικό update. Έχω μιλήσει με πολλούς ανθρώπους αυτές τις μέρες που το Mini 5 Pro ήταν στην DJI και μου είπαν ότι έχουν πάθει και εκείνοι, από τους 10 παιδιά οι 6-7 μου είπαν ότι το έχουν πάθει και εκείνοι ακριβώς το ίδιο πράγμα και μάλιστα 2-3 μου είπαν ότι το έχουν πάθει και παραπάνω από 2 φορές, όχι μία, παραπάνω από 2 φορές. Άρα εγώ μπορώ να θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό που μου έτυχε μόνο μία φορά, συνεπώς το πήραμε πίσω. Το καλό που έγινε με αυτή τη διαδικασία, και θέλω να σας πω κάτι το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να το ακολουθείτε κι εσείς. Εάν σας συμβαίνει κάτι, παιδιά, και έχετε οποιοδήποτε ερωτηματικό με τον drone, να το στέλνετε πίσω όταν είναι στην εγγύηση. Δεν πληρώνετε απολύτως τίποτα. Είναι μόνο θετικό για εμάς τους καταναλωτές να το στέλνουμε πίσω στην εγγύηση, αφού το καλύπτει η εγγύηση, να το ελέγχουν και όπως στη δικιά μου περίπτωση δεν βρήκαν τίποτα, απλά το ξαναγυρνάνε πίσω. Επίσης, το καλό που ήθελα να σας πω που έγινε είναι ότι επειδή το έλεγξε η επίσημη αντιπροσωπεία, μου δώσανε και 72 ώρες περιθώριο να αγοράσω Care. Γιατί Care δεν είχα στο Mini 5 Pro, αλλά τώρα με αυτό το πρόβλημα που παρουσιάστηκε αγόρασα Care, οπότε ήταν κάτι που με βόλεψε πάρα πολύ, με τη λογική του ότι εφόσον μπήκα στη διαδικασία να το στείλω, να το πάρουν, να το ελέγξουν, να το πάρω πίσω, τουλάχιστον μου δώσανε και απευθείας το OK να αγοράσω Care, οπότε πήρα Care. Αυτή τη στιγμή το Mini 5 Pro έχει Care και εντάξει, το πετάω πιο χαλαρά. Γενικώς είμαι προσεκτικός στις πτήσεις μου και φυλάγομαι από παντού, αλλά τα προβλήματα με το hardware δεν μπορείς να τα προβλέψεις. Όσες ώρες πτήσεις και να έχεις, δεν μπορείς να δεις το μέλλον και να δεις τι μπορεί να βγάλει, και μάλιστα σε προβλήματα που σου τυχαίνουν πρώτη φορά, προφανώς σε πιάνουν εξ απροόπτου και πρέπει και εσύ να μάθεις την ώρα που προσπαθείς να λύσεις το πρόβλημα. Π.χ. όπως και σας έχω ξανααναφέρει, λόγω της περιοχής εδώ υπάρχει πρόβλημα με το GPS. Μου έχει τύχει 3, 4, 5, 6 φορές, ούτε ξέρω πόσες φορές μου έχει τύχει. Πλέον έχω μάθει να το αντιμετωπίζω. Αλλά ένα πρόβλημα σαν και αυτό που έτυχε με την αποσύνδεση και που δεν ξανασυνδέθηκε ποτέ το RC2, το αντιμετώπισα μία φορά. Πλέον έχω υπόψη μου πώς να το αντιμετωπίσω. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι θα το αντιμετωπίσω με επιτυχία και τη δεύτερη φορά. Τέλος πάντων, από τα λάθη και από τα προβλήματα μαθαίνουμε, έτσι μαθαίνει κάποιος, αλλά το συγκεκριμένο πρόβλημα είναι λίγο περίεργο, λίγο τρίκι, γιατί δεν μπορείς να ξανασυνδέσεις το RC2 και βασικά είσαι στο έλεος του τι θα αποφασίσει ο επεξεργαστής και ο αλγόριθμος του DJI Mini 5 Pro. Αυτά. Το Mini 5 Pro είναι και πάλι στα χέρια μου, οπότε ξαναξεκινάμε τις πτήσεις μας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!